Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, σήμερα το ΚΚΕ στέκεται μπροστά σας με ήσυχη τη συνείδηση, με σεβασμό και μεγάλη εκτίμηση για όλους εσάς που δίνετε, δώσατε και συνεχίζετε να δίνετε μια τιτάνια μάχη για τον ίδιο τον άνθρωπο. Χωρίς μεγάλα λόγια, χωρίς ανέξοδα χειροκροτήματα. Σας καλούμε να σηκωθούμε σε όλη αυτή την πορεία όλοι μαζί λίγο ψηλότερα, αφού ήδη έχουμε μπει, ήδη βρισκόμαστε σε μια νέα φάση. Ασφαλώς θα θυμόσαστε ότι πριν ένα εξάμηνο περίπου εκτιμούσαμε ότι η χώρα μας έχει περάσει σε μια φάση καπιταλιστικής οικονομικής ανάκαμψης, έστω ακόμα ασταθούς και ανεμικής. Ταυτόχρονα, βέβαια, από τότε δεν παραλείπαμε να επισημαίνουμε και τα διαφαινόμενα στοιχεία ύφεσης στην Ευρωζώνη, επιβράδυνσης σε άλλες ισχυρές οικονομίες διεθνώς, όπως στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ακόμα και στην Κίνα, μείωση των ρυθμών ανάπτυξης. Και προειδοποιούσαμε ότι αργότερα, βέβαια, αυτό θα επηρεάσει και την ελληνική οικονομία λόγω της διασύνδεσής της με αυτές τις οικονομίες, ιδιαίτερα στον τουριστικό και ναυτιλιακό τομέα. Είδαμε ότι τα δεδομένα της πανδημίας λειτουργήσαν ως καταλύτης και έφεραν πιο κοντά και πιο γρήγορα τη νέα οικονομική κρίση, με αστάθμητους παράγοντες ακόμα για την διάρκεια της, παρότι η κυβέρνηση προσπαθεί να τονώσει το κλίμα, προβάλλοντας δήθεν γρήγορους ρυθμούς ανάπτυξης για τον επόμενο χρόνο. Η διεθνή οίκη και άλλα αστικά επιτελεία υιοθετούν μια εκτίμηση μεγαλύτερης δυσκολίας αντιμετώπισης της βαθιάς κρίσης. Έτσι κι αλλιώς βλέπουμε να οξύνονται όλοι οι ανταγωνισμοί, όλες οι αντιθέσεις σε διεθνές επίπεδο και κυρίως μέσα στην ίδια την Ευρώπη, περιλαμβανομένων και των οικονομικών, πολιτικών, στρατιωτικών, πολεμικών και κατασταλτικών μέτρων. Ήδη παίρνονται ειδικά μέτρα από όλες τις κυβερνήσεις και από την ελληνική, με αλλεπάλληλες πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, με νόμους κατασταλτικούς που πλήττουν πρώτα απ' όλα την εργατική τάξη, τα λαϊκά στρώματα και τα κινήματά τους. Ζητήματα που δημιουργούν οπωσδήποτε και κοινωνική δυσαρέσκεια, η οποία βέβαια προς το παρόν αντισταθμίζεται από το γεγονός ότι οι επιπτώσεις από τον κορονοϊό στη χώρα μας για διάφορους λόγους δεν ήταν τόσες όσες σε άλλες χώρες, όταν τις συγκρίνουμε φυσικά, αυτό εννοούμε, με τα άλλα καπιταλιστικά κράτη της Ευρώπης, της Αμερικής και της Ασίας, που μετράνε εκατομμύρια ασθενείς και θύματα. Μπορεί αυτή τη στιγμή να φαίνεται σε διάφορες δημοσκοπήσεις ότι ένα μεγάλο τμήμα του λαού βρέθηκε αυτούς τους μήνες κάπως ισπυρωμένο γύρω από το κράτος, τους ονομαζόμενους θεσμούς, γύρω από την κυβέρνηση. Όμως αυτό ποτέ δεν είναι σταθερό. Δεν είναι μόνιμο, αμετάβλητο, πολύ περισσότερο όταν οξύνονται όλες οι μεγάλες αντιφάσεις της πολιτικής τους και της διαχείρισης της πανδημίας και της οικονομικής κρίσης, αλλά και όλες οι άλλες εξελίξεις στο διεθνές ιμπεριαλιστικό σύστημα που έχουν άμεσες επιπτώσεις στην ευρύτερη περιοχή, όπως είναι τα ελληνοτουρκικά, συνολικά η όξυνση των ανταγωνισμών σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο και τη Βόρειο Αφρική. Γι' αυτό και από την πλευρά της κυβέρνησης η πανδημία ως ειδική κατάσταση αξιοποιήθηκε και αξιοποιείται και για την ενίσχυση αυτής της περιβόητης συνένεσης όλων,
αλλά ταυτόχρονα και για την ενίσχυση μέτρων καταστολής, κυρίως την εμπέδωσή τους από το λαό, ως αναγκαία δήθεν κοινωνικά μέτρα. Έχουμε μπει σε μια περίοδο όπου οι μεταβολές μπορεί να είναι πιο γρήγορες και αντίστοιχα οι συνειδήσεις να μεταβάλλονται πιο γρήγορα. Βέβαια, αυτό μπορεί να συμβεί είτε σε θετική είτε και σε αντιδραστική κατεύθυνση. Φίλες και φίλοι, όπως καταλάβατε από αυτή τη μικρή εισαγωγή, δεν έχουμε καμιά πρόθεση απόψε να κάνουμε ανάλυση για το νέο κορονοϊό, ούτε για τα διάφορα επιδημιολογικά μοντέλα, ούτε φυσικά να μπούμε σε μια άγωνη, μια στήρα συζήτηση για διάφορες θεωρίες που κυκλοφορούν για την προέλευσή του. Για το πρώτο έτσι κι αλλιώς αρμόδιοι είναι οι ίδιοι οι επιστήμονες, είστε εσείς, και για το δεύτερο υπάρχουν και μπόλικοι εντρυφίσαντες στο είδος αυτό της συνωμοσιολογίας, χωρίς βέβαια να μπαίνουν και στον κόπο να μας εξηγήσουν σε τι αλλάζει την κατάσταση και το διατάφτα για τον ελληνικό λαό, για την υγεία του, για τη ζωή του, για τα αιτήματά του, για την προοπτική της πάλης του, η μια ή η άλλη εκδοχή των σεναρίων αυτών. Εμείς λέμε καθαρά, οφείλουμε να ασχοληθούμε και να αγωνιστούμε για το δικαίωμά μας, για το δικαίωμα των εργαζομένων όλου του λαού, να έχουμε σύγχρονο, δημόσιο και δωρεάν σύστημα υγείας πρόνοιας. Ένα σύστημα υγείας πρόνοιας που οι υπηρεσίες του θα αποτελούν στην πράξη κατοχυρωμένο κοινωνικό αγαθό και όχι όπως σήμερα ακριβοπληρωμένο εμπόρευμα. Με πλήρη κρατική χρηματοδότηση των δημόσιων μονάδων υγείας, όπου θα παρέχονται από το κράτος δωρεάν όλες οι εξετάσεις, θεραπείες, το υγειονομικό υλικό, τα φάρμακα, τα εμβόλια, χωρίς πληρωμές, συμμετοχές, χωρίς πλαφόν, περικοπές, σύμφωνα με τις ανάγκες και με αποκλειστικά επιστημονικά κριτήρια. Με μαζικές προσλήψεις, οπωσδήποτε προσωπικού, με σχέσεις εργασίας μόνιμες, πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης για την πλήρη στελέχωση των δημόσιων μονάδων υγείας. Η πανδημία που ζήσαμε και που βέβαια είναι ακόμα σε εξέλιξη, δημιούργησε πράγματι πρωτόγνωρες καταστάσεις, αλλά και μας έδωσε ένα βασικό διδακτικό συμπέρασμα που έχει διαχρονική αξία και δεν περιορίζεται μόνο για αυτή την περίοδο της πανδημίας, ότι ο σχεδιασμός και η ανάπτυξη υπηρεσιών, δομών υγείας σε πρωτοβάθμιο, δευτεροβάθμιο, τριτοβάθμιο επίπεδο, ο σχεδιασμός πρόληψης και έγκαιρης διάγνωσης αντιμετώπισης, ο σχεδιασμός επιδημιολογικής επαγρύπνησης κάθε φορά και προστασίας της δημόσιας υγείας, όλα αυτά είναι ασύμβατα με τους νόμους του καπιταλιστικού κέρδους, τους νόμους του ανταγωνισμού και της ελεύθερης αγοράς. Τα συστήματα υγείας όλων των μεγάλων καπιταλιστικών χωρών κατέρευσαν μπροστά στα μάτια όλου του κόσμου. Κανένα σύστημα υγείας καμιάς καπιταλιστικής χώρας δεν κατάφερε να προστατεύσει το λαό. Όποια κυβέρνηση και αν είχε, όποιο επιδημιολογικό μοντέλο και αν ακολούθησε και αν επιλέχτηκε, τα δεινά που πλήρωσαν οι εργαζόμενοι ως ασθενείς και που θα πληρώσουν και στη συνέχεια και όλοι οι εργαζόμενοι είναι τεράστια. Τα αποτελέσματα αυτής της κατάρρευσης αυτού του συστήματος υγείας είναι σχεδόν 180.000 νεκροί στην Ευρώπη και πάνω από 120.000 νεκροί στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, αυτή τη μέκα του καπιταλισμού. 35.000 δολάρια ήταν ο λογαριασμός που πλήρωσε μία ασθενής που θεραπεύτηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες επειδή ήταν ανασφάλιστη. Αλήθεια, πόσοι από τους χιλιάδες νεκρούς ήταν στην ίδια θέση με αυτή την ασθενή και δεν θεραπεύθηκαν γιατί αδυνατούσαν να πληρώσουν. Την ίδια στιγμή,
στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έγιναν 46.000 απολύσεις υγειονομικών, επειδή λέει τα νοσοκομεία δεν δέχονταν άλλα νοσήματα. Αυτή είναι η πεμπτουσία της καπιταλιστικής αντίληψης και πολιτικής, ανεξάρτητα από προθέσεις, ανεξάρτητα και από το χαρακτήρα του α ή β αστού πολιτικού. Η αποκατάσταση και η προάσπιση της υγείας του λαού στον καπιταλισμό αποτελεί ανεπίτρεπτο, όπως λένε, κόστος και σπατάλι. Η εξελίξη στη Μητρόπολη του καπιταλισμού μετά τη ρατσιστική δολοφονία του Τζον Φλόιντ και το ξέσπασμα αγανάκτησης του αμερικάνικου λαού δείχνει και το υπόβαθρο που έχει διαμορφωθεί. Δείχνει τις ίδιες τις βαθιές κοινωνικές αντιθέσεις και ταξικές ανισότητες που χωρίζουν την κοινωνία των ΗΠΑ όπως και κάθε τέτοια άλλωστε κοινωνία. Ανισότητες που το περίφημο αμερικάνικο όνειρο δεν μπορεί να γεφυρώσει ή να καλύψει, αλλά μόνο να τις οξύνει αντικειμενικά. Όσο κι αν βάζει μπρος τα μεγάλα μέσα του αποπροσανατολισμού, της επίρρυψης όλων των αμαρτημάτων μόνο στον έτσι κι αλλιώς ανεκδιήγητο αυτόν Τραμπ και στους Ρεπουμπλικάνους μόνο, για να βγουν Ελλάδοι οι δημοκρατικοί των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, μόνο και μόνο για να διασωθεί για μια ακόμη φορά αυτό το σύστημα της εκμετάλλευσης. Ταυτόχρονα, στην Ευρώπη, το κόστος σε ανθρώπινες ζωές παραμένει συγκριτικά μεγαλύτερο. Αξίζει λίγο να δούμε και να σχολιάσουμε αυτό που πολλές φορές γράφτηκε και υπόθηκε, ότι η Γερμανία ανταπεξήλθε καλά στην πανδημία, λέει, συγκριτικά με άλλα ευρωπαϊκά και δυτικά κράτη, εξαιτίας του καλού συστήματος υγείας, των πολλών νοσοκομιακών κρεβατιών ΜΕΘ και διάφορα άλλα τέτοια. Βέβαια, και όταν τα λένε αυτά, άσχετα αν ισχύουν και όλα, πάλι αποκρύβουν ότι οι υποδομές μπορεί να υπήρχαν κάπως περισσότερες, κυρίως στο ανατολικό τμήμα της Γερμανίας, όπου υπήρχε η γερμανική λαοκρατική δημοκρατία παλιά, ο σοσιαλισμός, που 30 χρόνια ακόμα μετά την αντεπανάσταση έχει αφήσει ένα ισχυρό αποτύπωμα και στην υγεία. Θα κάνουμε όμως και εμείς πως δεν υπάρχουν δήθεν αυτοί οι 9.000 νεκροί, για να συντηρηθεί το παραμύθι που παρουσιάζουν. Και θα μοιραστώ μαζί σας σήμερα την αληθινή ιστορία μιας νοσηλεύτριας που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Der Spiegel στις 15 Μάη του 20 και την οποία μου θύμισαν οι σύντροφοι εδώ από την τομεακή οργάνωση υγείας της κομματικής οργάνωσης Αττικής. Έγραφε λοιπόν: «Είμαι νοσοκόμα για πάνω από 20 χρόνια και εργάζομαι σε μονάδα εντατικής θεραπείας στο Βερολίνο τα τελευταία 7 χρόνια. Διαβάζω συνέχεια ότι η Γερμανία έχει ένα από τα καλύτερα συστήματα υγείας στον κόσμο. Κυρίως κάνουμε πολλές εγχειρήσεις και πολλές απεικονίσεις, ακτινογραφίες, μαγνητικές, άλλα. Το χρηματοδοτικό μας σύστημα έχει σχεδιαστεί γι' αυτό. Τα νοσοκομεία είναι εμπορικές εταιρείες, επομένως πουλούν υπηρεσίες. Μερικές φορές ακόμη και όταν είναι εντελώς περιττό. Οι ασθενείς παίρνουν εξιτήριο το συντομότερο δυνατό. Όσο πιο γρήγορα φύγουν, τόσο περισσότερα χρήματα θα μείνουν στο νοσοκομείο. Τα τμήματα που δεν είναι κερδοφόρα κλείνουν, όπως αίθουσες τοκετού και παιδική θάλαμη ή εξειδικευμένα τμήματα για διαβητικούς. Ο μεγαλύτερος παράγοντας κόστος είναι φυσικά το προσωπικό. Συνεπώς, οι κενές θέσεις δεν συμπληρώνονται πλέον, άλλες διαγράφηκαν εντελώς, έτσι χρησιμοποιούνται λοιπόν εκπαιδευόμενοι και κακοπληρωμένοι βοηθοί αντί ειδικευμένων εργαζομένων. Και κάποια στιγμή ένα άτομο καταλήγει να είναι υπεύθυνο για 35 ασθενείς στη νυχτερινή βάρδια. Αν είχαμε ένα σύστημα υγειονομικής περίθαλψης με βάση τις ανάγκες, πιστεύω ότι το κλείδωμα δεν θα χρειαζόταν να είναι τόσο δραστικό, επειδή τότε το σύστημα υγείας δεν θα έφτανε στα όρια της χωρητικότητας με το ετήσιο κύμα γρίπης. Πολλές κλινικές δεν θα χρειαζόταν να φοβούνται για την ύπαρξή τους, επειδή οι προσοδοφόρες εγχειρήσεις αναβλήθηκαν. Δεν θα είχε αρθεί το κατώτατο όριο ασφαλείας προσωπικού, ούτε θα είχαν επιβληθεί απάνθρωπες 12 ώρες βάρδιες στους νοσηλευτές.
επειδή θα υπήρχε επαρκές νοσηλευτικό προσωπικό. Δεν είναι περίεργο που όλο και περισσότεροι άνθρωποι εγκαταλείπουν το επάγγελμα του νοσηλευτή εδώ και χρόνια. Νοσηλευτική σημαίνει βαριά σωματική εργασία, υψηλό άγχος, κακή αμοιβή. Το χειροκρότημα στα μπαλκόνια είναι μια ωραία πινελιά, αλλά επίσης σηματοδοτεί το εξής. Απλά μη διαμαρτύρεστε, αποδεχτείτε ότι η ζωή σας κινδυνεύει καθημερινά, επειδή δεν υπάρχουν επαρκή προστατευτικά μέσα και διαγνωστικά τεστ για τους υγειονομικούς σε όλη την επικράτεια. Το χειροκρότημα δεν δημιουργεί καλύτερες συνθήκες εργασίας, ούτε ένα σύστημα υγείας που βασίζεται στις πραγματικές ανάγκες του ασθενούς. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αν το καλύτερο σύστημα υγείας που έχει να επιδείξει ο καπιταλισμός σε μια από τις πιο προηγμένες χώρες, όπως είναι αυτό το παράδειγμα που είπαμε της Γερμανίας, είναι αυτό ακριβώς, τότε γίνεται πιο αντιληπτός ο λόγος που πρέπει να παλέψουμε για την ανατροπή του. Γιατί αντίστοιχη είναι και η κατάσταση στη δική μας χώρα. Για να μπορέσει να αντέξει το δημόσιο σύστημα υγείας, ανέστειλαν τη λειτουργία ολόκληρων τμήματων και κλινικών. Μπήκε φρένο στη διάγνωση, στη θεραπεία, την παρακολούθηση ασθενών που αντιμετωπίζουν άλλα προβλήματα υγείας, όπως οι καρδιοπαθείς ή οι ογκολογικοί ασθενείς και άλλοι. Είναι ζητήματα βέβαια που τα γνωρίζετε εσείς όλοι πολύ καλύτερα και από πρώτο χέρι. Ας πάρουμε το παράδειγμα της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Αντί να αναπτυχθεί, να στελεχωθεί με το αναγκαίο ιατρικό νοσηλευτικό προσωπικό για να αναλάβει την παρακολούθηση χρονίως πασχόντων, συρρυκνώθηκε. Μετακινήθηκε προσωπικό από τα ήδη υποστελεχωμένα κέντρα υγείας. Ενώ μάλιστα τα κέντρα υγείας έχουν τραγικές ελλείψεις σε βασικές ειδικότητες, ο Υφυπουργός Υγείας, αναφερόμενος στις προσλήψεις σε όλο το δημόσιο σύστημα, μόλις 381 επικουρικών γιατρών, είπε χαρακτηριστικά ότι τελικά και αυτές δεν τις χρειαστήκαμε. Η πολιτική που μας έφερε ως εδώ συνεχίζεται, παρά την προπαγάνδα της κυβέρνησης, η οποία κάνει για λόγο για χιλιάδες προσλήψεις που έγιναν, για πολλά κρεβάτια μεθ που άνοιξαν, για ακόμα περισσότερα που θα ανοίξουν από το φθινόπωρο. Μάλιστα φτάνουν στο σημείο να λένε και να γράφουν ότι ο Πρωθυπουργός αναθεώρησε την άποψή του για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και ότι ο Υπουργός Υγείας ότι βάζει το «εσύ» πάνω από το «εγώ». Να δούμε τι έγινε όμως στην πραγματικότητα. Με βάση τα επίσημα στοιχεία, προσλήφθηκαν 3.073 ως επικουρικό προσωπικό, εκ των οποίων 381 γιατροί και 2.692 νοσηλευτικό και λοιπό υγειονομικό προσωπικό. Τη στιγμή που η ελλείψη σε μόνιμο προσωπικό όλων των ειδικοτήτων είναι 30.000 με βάση τους υπάρχοντες οργανισμούς. Τα προηγούμενα χρόνια καταργήθηκαν χιλιάδες νοσοκομιακές κλίνες, έκλεισαν εργαστήρια, ακόμα και ολόκληρα νοσοκομεία, 11 τον αριθμό, επικαλούμενοι το χαμηλό ποσοστό πληρότητας των νοσοκομιακών κρεβατιών, λες και τα νοσοκομεία είναι κάποιες ξενοδοχειακές μονάδες. Να το πούμε καθαρά, στο σύστημα υγείας απαιτείται να περισσεύουν υλικά, υποδομές, κρεβάτια μεθ, για να υπάρχει εφεδρεία σε κάθε περίπτωση. Αυτό είναι στοιχείο ανάπτυξης με κοινωνικό, λαϊκό προσανατολισμό. Σήμερα όμως θεωρείται σπατάλι, θεωρείται αντιπαραγωγικό αυτό. Αυτή η πολιτική οδήγησε στο να παγώσουν επί χρόνια οι προσλήψεις και να λειτουργούν τα νοσοκομεία με ελλείψεις που προσεγγίζουν το 50% ιδιαίτερα στο νοσηλευτικό προσωπικό. Αυτή η πολιτική έχει οδηγήσει να είναι στελεχωμένα σήμερα τα νοσοκομεία με διευθυντές γιατρούς οι οποίοι, οδεύοντας προς τη συνταξιοδότηση, εξακολουθούν να εργάζονται με απαράδεκτα εξοντωτικά προγράμματα εφημεριών. Σε ό,τι αφορά τις κλίνες μεθ,
σύμφωνα με τα στοιχεία που δίνουν, τα κρεβάτια μεθ αυξήθηκαν από 557 πριν την επιδημία σε 775. Στόχος τους, λένε, είναι να προσεγγίσουν τον ευρωπαϊκό μέσο όρο των 1.200 κρεβατιών μεθ. Αυτός όμως είναι ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι κάτω από το 50% των κρεβατιών μεθ που θα έπρεπε να έχει η χώρα μας με βάση τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Είναι ο ευρωπαϊκός μέσος όρος που ακριβώς στήχησε και στοιχίζει χιλιάδες ανθρώπινες ζωές. Είναι ο μέσος όρος τους που ανάγκαζε τους γιατρούς στην Ευρώπη και τώρα και πριν την πανδημία να διαλέγουν ποιος θα ζήσει και ποιος θα πεθάνει. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, έχοντας πλήρη γνώση της δύσκολης κατάστασης στα δημόσια νοσοκομεία, έκανε πρόταση να επιταχθεί ο ιδιωτικός τομέας, ξεκινώντας από τις μεγάλες ιδιωτικές κλινικές, από τα διαγνωστικά κέντρα με το προσωπικό και τον εξοπλισμό που διαθέτουν. Κάναμε πρόταση να ενταχθούν σε ένα ενιαίο κρατικό επιτελικό σχέδιο και οι ιδιώτες γιατροί, οι οποίοι στη μεγάλη τους πλειοψηφία είναι έμπειρο επιστημονικό δυναμικό. Η κυβέρνηση όχι μόνο δεν προχώρησε σε κανένα τέτοιο μέτρο, αλλά αντίθετα πρημοδότησε ακόμα και στις συνθήκες της πανδημίας, σε συνθήκες πολέμου, όπως έλεγαν, ο ιδιωτικός τομέας να συνεχίζει να κερδοσκοπεί ασύστολα. Έφτασε η κυβέρνηση να δίνει 1.600 ευρώ από τους ασφαλισμένους για κάθε κρεβάτι μεθ τη στιγμή που πριν την πανδημία έδινε 800 ευρώ. Συνέχισαν και συνεχίζουν να εσχροκερδούν με τα τεστ. Και από την άλλη υπήρξαν μονάδες του ιδιωτικού τομέα που υπολειτουργούσαν για να μειώσουν, λέει, το μισθολογικό κόστος, επειδή δεν είχαν, πάλι λέει, τα αναμενόμενα κέρδη, ενώ θα έπρεπε όλες οι υγειονομικές μονάδες που διαθέτει η χώρα, όλες οι διαθέσιμες δυνάμεις, να είναι επιποδός. Επίσης, αντί οι χιλιάδες αυτοαπασχολούμενοι γιατροί να ενταχθούν στο κρατικό σχέδιο με μισθό αντίστοιχο με τους συναδέλφους τους στο δημόσιο, να στελεχώσουν τις δημόσιες δομές υγείας ή να παρέχουν δωρεάν περίθαλψη στους ασθενείς, να εξετάζουν κατοίκον, έκλεισαν τα ιατρεία ή δέχονταν ασθενείς κατ' επιλογή, με επίκληση της επιδημίας, με αποκλειστική ευθύνη της κυβέρνησης. Τα τραγικά περιστατικά στις ιδιωτικές κλινικές με κόστος, δυστυχώς, ανθρώπινες ζωές, ανέδειξαν τις τεράστιες ευθύνες της κυβέρνησης, των διαφόρων επιχειρηματιών και του ΕΟΔΗ. Είναι απόδειξη ότι όχι μόνο δεν μπορεί να συνυπάρχουν αρμονικά δημόσιος και ιδιωτικός τομέας, αλλά ότι ο ιδιωτικός τομέας υπονομεύει στην πράξη, μπαίνει εμπόδιο στην υλοποίηση οποιοδήποτε κεντρικού, επιστημονικού, κρατικού σχεδιασμού για την αντιμετώπιση των αναγκών. Αποδείχθηκε μέσα στην πανδημία ότι ο ιδιωτικός τομέας ήταν και είναι ένα ξένο σώμα που εξακολουθεί να λειτουργεί με αποκλειστικό κριτήριο μόνο το καπιταλιστικό κέρδος. Η αδιαμφισβήτητη αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ που έχουν επενδύσει μονοπωλιακοί όμιλοι στην ιδιωτική υγεία, οι οποίοι διεκδικούν και επιδοτήσεις και προνόμια που μέχρι τώρα τα έχουν. Με αυτούς δεν ξεμπερδέψαμε, ούτε θα ξεμπερδέψουμε αν δεν γίνουν ριζικές, ουσιαστικές αλλαγές, αν τελικά δεν ανατρέψουμε αυτό το σύστημα που κάνει την υγεία του λαού εμπόρευμα. Και ερχόμαστε στο τι γίνεται σήμερα, τώρα. Όσα ακούγαμε για τα μέτρα πρόληψης και προστασίας, τα σκόρπισε στον αέρα το πρώτο αεροπλάνο με τουρίστες από το Κατάρ. Δεν διστάζουν τις θυσίες του ελληνικού λαού
να τις παίξουν στο χρηματιστήριο κερδών διαφόρων επιχειρηματικών ομίλων, αεροπορικών εταιριών, tour operators, μεγαλοξενοδόχων. Να θυμίσουμε ότι η κυβέρνηση έχει ανακοινώσει ότι με τον πολλαπλασιασμό των αφίξεων από τα μέσα Ιούνιου και στο όνομα του να μην υπάρχουν εμπόδια στο άνοιγμα του τουρισμού, τα μέτρα πρόληψης χαλάρωσαν και θα χαλαρώσουν κι άλλο, περιορίζοντας έτσι ακόμα περισσότερο τις δυνατότητες για έγκαιρη ανίχνευση εισαγωμένων κρουσμάτων, αφού η απόφαση προβλέπει μόνο δειγματοληπτικούς ελέγχους σε πτήσεις από το εξωτερικό, που ούτε και αυτές γίνονται για όλες τις πτήσεις. Οι τελευταίες μέρες έδωσαν περισσότερες αποδείξεις. Το βασικό κριτήριο στη διαχείριση της πανδημίας από τις αστικές κυβερνήσεις και την ελληνική, είτε ο ιός είναι σε έξαρση είτε είναι σε ύφεση, δεν είναι η πραγματική προστασία της υγείας του λαού. Είναι κυρίως η κερδοφορία και ο περιορισμός των επιπτώσεων της πανδημίας στην καπιταλιστική οικονομία. Μετά από 176.000 νεκρούς, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφάσισε ότι ο δείκτης επικινδυνότητας από τον κορονοϊό για τους εργαζόμενους είναι χαμηλός. Έτσι έδωσε το πράσινο φως στις κυβερνήσεις, στους βιομήχανους, στις αεροπορικές εταιρείες, στο ξενοδοχειακό και το εφοπλιστικό κεφάλαιο. Τους έδωσε το πράσινο φως να παστώνουν σαν σαρδέλες τους εργαζόμενους, τους ταξιδιώτες, να κάνουν εκπτώσεις στις ανάγκες καθολικών διαγνωστικών ελέγχων, στο όνομα να μην αποθρασύνονται, λέει, οι τουρίστες. Αντίστοιχα, δίπλα στην απόφαση κυβέρνησης και Ευρωπαϊκής Ένωσης για 100% πληρότητα στα αεροπλάνα, δηλαδή για συνθήκες αυξημένου συγχρονισμού σε πολύ ωραίες πτήσεις, με απόφαση του Υπουργείου Ναυτιλίας χαλαρώνουν πλέον τα σχετικά πρωτόκολλα και στην ακτοπλοεία. Με λίγα λόγια, κάθε προληπτικό μέτρο θεωρείται κόστος για το κεφάλαιο και γι' αυτό επιδιώκεται να περιοριστεί όσο είναι δυνατό. Και όλα αυτά βέβαια, την ίδια ώρα, γι' αυτό το λέμε, που κουνάνε το δάχτυλο στο λαό ότι ο κίνδυνος δεν έχει περάσει, επιμένοντας ξανά στην ατομική ευθύνη και κάνουν τον κέρβερο στους εργαζόμενους. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας, την ώρα που παίρνει όλα τα παραπάνω μέτρα, κάνει συστάσεις του στυλ «Οι εργαζόμενοι στον τουρισμό να τηρούν τα μέτρα ατομικής προστασίας. Θα είμαστε, λέει, αυστηροί στους ελέγχους σε αυτό το επίπεδο». Χαρακτηριστική όμως είναι και η στάση του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος και εδώ ευθυγραμμίζεται με τη Νέα Δημοκρατία, κάνοντας προτάσεις καρμπών με αυτές του Υπουργείου Υγείας. Όχι μόνο συμφωνεί με τους περιορισμένους δειγματοληπτικούς και όχι καθολικούς ελέγχους, όχι μόνο συντάσσεται με τις προσλήψεις επικουρικών αντιμόνιμων γιατρών και νοσηλευτών και λοιπού υγειονομικού προσωπικού, αλλά φτάνει να ζητάει και κίνητρα εθελοντικής μετακίνησης υγειονομικού προσωπικού κατά την καλοκαιρινή περίοδο για να συνδυάσουν οι γιατροί και οι νοσηλευτές εργασία και διακοπές σε μέρη όπου δεν υπάρχουν ΜΕΘ. Δεν είναι ανέκδοτο, είναι η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είναι φανερή η αγωνία των καπιταλιστών και των κυβερνήσεών τους να μπει σε κίνηση η οικονομία. Τους τρομάζει η νέα κρίση που είναι πρώτων πυλών. Από αρκετές αστικές αναλύσεις προβάλλεται ως βασική αιτία της νέας διεθνούς κρίσης η αντιμετώπιση της πανδημίας του κορονοϊού που οδήγησε σε απότομη περιστολή παραγωγικών, μεταφορικών και άλλων οικονομικών δραστηριοτήτων και ταυτόχρονα συρρήκνωση της κατανάλωσης. Η πραγματικότητα είναι ότι η επιβράδυνση προϋπήρχε, γιατί υπάρχει ένα τεράστιο μέγεθος υπερσυσσωρευμένου κεφαλαίου, το οποίο δεν μπορεί να επενδυθεί, να ανακεφαλαιοποιηθεί με ικανοποιητικό ποσοστό κέρδους. Αυτή είναι η ουσία. Οι αστικές επισημάνσεις
για τη μεγάλη έκθεση των ευρωπαϊκών τραπεζικών ομίλων στα ομόλογα υπερχρεωμένων κρατών και στα κόκκινα δάνεια, αποκαλύπτουν αυτό ακριβώς το συμπέρασμα. Επιβεβαιώνεται για μια ακόμη φορά ότι το αναπόφευκτο της περιοδικής εκδήλωσης των κρίσεων βρίσκεται στο ίδιο το DNA του καπιταλισμού, ότι την καπιταλιστική ύφεση και κρίση φέρνει η ίδια η καπιταλιστική ανάπτυξη. Το ΚΚΕ μπαίνει στην πρώτη γραμμή για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων του λαού μας. Για να μην πληρώσουμε ξανά εμείς τα σπασμένα. Να μην φορτωθεί το βάρος και αυτής της κρίσης στις πλάτες πάλι των εργαζομένων. Μένουμε δυνατοί στον αγώνα, όπως κάναμε και τις μέρες των περιοριστικών μέτρων και του εγκλεισμού. Μένουμε δυνατοί, αλλά δεν μένουμε σιωπηλοί, δηλώσαμε. Και δώσαμε το παρόν, παίρνοντας όλα τα αναγκαία μέτρα. Δυναμώσαμε τις παρεμβάσεις μας ως κόμμα. Προχωρήσαμε τις επεξεργασίες μας σε όλους τους τομείς. Καθορίσαμε αιτήματα, θέσεις, προτάσεις, διεκδικήσεις. Οργανώθηκε η μαζική διαφωτιστική πλατιά προώθησή τους. Μπήκαν για έγκριση και ανάπτυξη στα ίδια τα συνδικάτα, στα σωματεία των εργαζομένων, σε άλλους μαζικούς λαϊκούς φορείς. Σε πρώτη γραμμή βάλαμε την υλοποίηση των μέτρων για την πρόληψη και προστασία του πληθυσμού, την προστασία των ευπαθών ομάδων στις λαϊκές οικογένειες, τη στήριξη των υγειονομικών στα δημόσια νοσοκομεία και τα κέντρα υγείας, τα μέτρα προστασίας των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς. Επίκεντρο της παρέμβασής μας ήταν η δράση των κομμουνιστών στους χώρους της υγείας. Με τη συμβολή του ΚΚΕ άνοιξε ως ένα βαθμό ο γενικότερος προβληματισμός για τα δημόσια συστήματα υγείας, για την ανάγκη κεντρικού επιστημονικού σχεδίου στην οικονομία, για μια άλλη πρόταση ανάπτυξης σε όφελος του λαού. Φυσικά, όλα αυτά βέβαια ακολουθούνται και από το γενικότερο κλίμα των διαφόρων συγχύσεων που υπάρχουν, μιας επιφανειακής, να την πούμε έτσι, χωρίς να φοβηθούμε, θεώρησης του πραγματικού κοινωνικού πολιτικού προβλήματος που αντιμετωπίζει η χώρα σήμερα, αλλά η συζήτηση για την επόμενη μέρα είναι ήδη εδώ, άνοιξε, είναι παρούσα κάθε στιγμή, κάθε ώρα, σε κάθε κινητοποίηση, σε κάθε αγώνα και σε κάθε χώρο. Γιατί σήμερα, στον 21ο αιώνα, υπάρχουν όλες οι δυνατότητες. Η υγεία να μην είναι πολυτέλεια, να μην είναι ένα ακριβό εμπόρευμα. Το εμπόδιο είναι η λειτουργία με κριτήριο τους νόμους αυτής της καπιταλιστικής αγοράς. Το εμπόδιο είναι το κέρδος και στο κοινωνικό αγαθό που λέγεται υγεία. Φίλες και φίλοι, θα ήθελα να σας επισημάνω το εξής ζήτημα. Βασική θέση στην πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος για την υγεία έχει η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Ζητάμε να αναπτυχθεί η πρωτοβάθμια φροντίδα σε πανελλαδικό επίπεδο με χρηματοδότηση αποκλειστικά από το κράτος, χωρίς καμιά εμπλοκή συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα. Πυρήνας της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είναι το κέντρο υγείας με τα αποκεντρωμένα ιατρεία και τις κινητές μονάδες που συνδέονται με αυτό. Είναι πλήρως στελεχωμένος, πρέπει να είναι, με όλες τις ειδικότητες γιατρών, οδοντιάτρων, νοσηλευτών, ψυχολόγων, κοινωνικών λειτουργών, επισκεπτών υγείας, φυσικοθεραπευτών, άλλων υγειονομικών. Να έχει σύγχρονο τεχνολογικό εξοπλισμό, διαγνωστικά εργαστήρια, οδοντιατρία, φυσικοθεραπευτήρια, φαρμακεία. Τα κριτήρια ανάπτυξης της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας κατά την άποψη του ΚΚΕ είναι η πλήρης και απολύτως δωρεάν κάλυψη όλων των αναγκών σε υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας για πρόληψη, θεραπεία, αποκατάσταση όλο το 24ωρο, 365 μέρες το χρόνο. Η έγκαιρη παροχή υπηρεσιών
Γι' αυτό πρέπει και να είναι κοντά στον τόπο κατοικίας, της εργασίας, των σπουδών. Οι ιδιαίτερες συνθήκες επίσης να λαμβάνονται υπόψη κάθε περιοχής. Αν είναι βιομηχανική περιοχή, αγροτική, τουριστική, ορεινή περιοχή, είναι νησί κλπ. Οι ιδιαίτερες ανάγκες τμήματων του πληθυσμού, όπως ο βρεφικός, ο παιδικός πληθυσμός, οι γυναίκες, τα άτομα με ειδικές ανάγκες, οι ηλικιωμένοι, αν υπάρχουν Ρωμά, πρόσφυγες, μετανάστες. Οι μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, τα κέντρα υγείας, πολυιατρία, αποκεντρωμένα ιατρία, οι κινητές μονάδες, πρέπει να διασυνδέονται με την οικογένεια, με τα σχολεία, τις σχολές, τους βρεφονηπιακούς σταθμούς, τους τόπους δουλειάς, τους τόπους άθλησης, τα γυροκομεία, άλλα ιδρύματα που τυχόν υπάρχουν εκεί. Με αυτή την έννοια, ο οικογενειακός γιατρός, γενικός γιατρός, παθολόγος, παιδίατρος, αποτελεί βασικό στοιχείο στη σύνθεση του επιστημονικού προσωπικού των κέντρων αυτών και έχει ουσιαστικό και όχι περιορισμένο ρόλο, όπως κάνει η κυβέρνηση με τις τοπικές μονάδες υγείας. Προτάσουμε τον προσανατολισμό στις υπηρεσίες πρόληψης, που σημαίνει ότι απευθύνεται πριν απ' όλα στους υγιείς, ανάπτυξη υπηρεσιών δηλαδή για την πρόληψη, για την αντιμετώπιση του επαγγελματικού κινδύνου, μέτρων για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία. Το κέντρο υγείας πρέπει να αποτελεί ένα επιτελείο συνεργαζόμενων υπηρεσιών πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που θα μελετά, θα καταγράφει, θα σχεδιάζει και θα εφαρμόζει προγράμματα, υπηρεσίες που αφορούν το σύνολο του πληθυσμού, ομάδες του πληθυσμού επίσης και εξατομικευμένα. Το κέντρο υγείας πρέπει να έχει πλήρη καταγραφή στην περιοχή ευθύνης του για το βρεφικό και παιδικό πληθυσμό, τους χρόνια πάσχοντες, το είδος της πάθησης, τους ηλικιωμένους, τα αμαία, τους ψυχικά πάσχοντες, τις έγκυες, τις λεχόνες. Έχοντας την πλήρη καταγραφή, με τη βοήθεια των τεχνολογικών μέσων που υπάρχουν άλλωστε σήμερα, μπορεί να πραγματοποιηθεί η προγραμματισμένη και σχεδιασμένη παρέμβαση ανάλογα με τις ανάγκες, όπως η εξασφάλιση πλήρους εμβολιασμού των παιδιών, των ηλικιωμένων, ομάδων ειδικού κινδύνου, προληπτικές και εργαστηριακές ιατρικές εξετάσεις, στοχευμένη παρέμβαση σε ομάδες πληθυσμού, όπως είναι οι μοναχικοί ηλικιωμένοι, αυτοί που είναι μόνοι τους δηλαδή, αυτοί που είναι περιπτώσεις που ζουν σε ειδικές συνθήκες και άλλα σχετικά. Τμήμα θεωρούμε του ενιαίου λειτουργικά κέντρου υγείας πρέπει να αποτελεί το κέντρο ψυχικής υγείας με βασική προτεραιότητα και αυτό την πρόληψη σε όλα τα επίπεδα, σε όλες τις κοινωνικές δραστηριότητες. Επιτελεί τη φροντίδα της κοινότητας, παράδειγμα τη διάγνωση, τη θεραπεία, τη συμβουλευτική, τη στήριξη των ανθρώπων και διασυνδέεται με τους ξενώνες, με προστατευόμενα διαμερίσματα, με οικοτροφία που υπάρχουν στην περιοχή ευθύνης του Κέντρου Ψυχικής Υγείας, καθώς και με δημόσια ψυχιατρική κλινική νοσοκομείο. Από τις υπηρεσίες του κέντρου καλύπτονται όλες οι ηλικιακές ομάδες και οι κατηγορίες ασθενειών όλου του πληθυσμού. Από το κέντρο υγείας εκπορεύονται προγράμματα αγωγής υγείας. Ιδιαίτερη σημασία πρέπει να δίνεται στην παιδική, στην εφηβική ηλικία, με ανάπτυξη ειδικής υπηρεσίας στο τομέα του ενιαίου κέντρου υγείας, με ομάδα επιστημόνων που θα εργάζεται στους χώρους συγκέντρωσης των νέων, όπως τα σχολεία, οι σχολές, τα πανεπιστήμια, να παρακολουθεί την ψυχοδιανοητική και σωματική ανάπτυξη των παιδιών, των εφήβων, των νέων, να παρέχει ψυχολογική στήριξη, να εντοπίζει προβλήματα και προδιάθεση και να παρεμβαίνει έγκαιρα. Το Κέντρο Υγείας και το Κέντρο Ψυχικής Υγείας πρέπει να συνεργάζεται και να συνδέεται με το Κέντρο Γυναίκας και Παιδιού, όπου η ειδική επιστημονική ομάδα να έχει την ευθύνη των οικογενειών με γονείς ασθενείς ή με παιδιά με ψυχικά προβλήματα. Είναι υπεύθυνο για τον εντοπισμό και την καταγραφή των ατόμων υψηλού κινδύνου,
την προγεννητική φροντίδα της ασθενούς μητέρας, την προετοιμασία για την επερχόμενη μητρότητα, την πλήρη στήριξη της οικογένειας με οικογενειακό προγραμματισμό, με ψυχολογική ενίσχυση, την κατοίκον στήριξη των οικογενειών, καθώς οι ανάγκες είναι αυξημένες λόγω μειωμένης λειτουργικότητας του γονέα ασθενούς σε αυτές τις περιπτώσεις. Διασφαλίζεται η ύπαρξη ειδικών ψυχιατρικών νοσοκομείων για τις κατηγορίες ασθενών που η σοβαρότητα της νόσου απαιτεί νοσηλευτική ή ιατρική φροντίδα και ειδικών μονάδων επανένταξης. Ο ενιαίος χαρακτήρας της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, των άμεσα συνεργαζόμενων τμήματων και υπηρεσιών της στο πλαίσιο του Κρατικού Κέντρου Υγείας, είναι προϋπόθεση για την εφαρμογή ουσιαστικών μέτρων πρόληψης, θεραπείας και αποκατάστασης. Επιπλέον, είναι προϋπόθεση για να συγκεντρώνεται και να διαχέεται η νέα γνώση σε όλους τους επιστήμονες, προκειμένου βεβαίως να αξιοποιείται και κατάλληλα. Φίλες και φίλοι, μήπως αυτή η πρόταση του ΚΚΕ είναι κάποιο εξωπραγματικό, ουτοπικό, ένα άδικο αίτημα, όπως μας κατηγορούν διάφοροι? Κάθε άλλο πιστεύουμε. Πρόκειται για τη μόνη ρεαλιστική, τη μόνη αναγκαία σήμερα πρόταση. Είναι μια πρόταση με βάση τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες, η οποία βέβαια δεν χωράει στις πολιτικές που άσκησαν όλες οι μέχρι σήμερα κυβερνήσεις, υλοποιώντας επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν χωράει στη βαρβαρότητα, στη φιλοσοφία αυτού του συστήματος. Το ΚΚΕ είναι στο πλευρό των υγειονομικών που παλεύουν για δημόσια δωρεάν υγεία, που παλεύουν για τα δικά τους δικαιώματα, αλλά και για το δικαίωμα όλης της εργατικής τάξης, όλου του λαού στην υγεία. Στον αγώνα αυτό, οι κομμουνιστές υγειονομικοί ήταν, είναι και θα είναι στην πρώτη γραμμή, όπως έκαναν και τις δύσκολες μέρες της πανδημίας. Για να μπορεί να ανασάνει επιτέλους ο λαός μας, να μπορεί να αναπνεύσει, να μπορεί να ζήσει με υγεία, ειρήνη, ευημερία, μόρφωση, πολιτισμό. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Καλή δύναμη. Αυτή είναι η πρόταση του ΚΚΕ. Αυτή θέλουμε να παλέψουμε μέσα στο κίνημα, με όλες τις δυνάμεις μας, στους τόπους δουλειάς, στα νοσοκομεία, στα κέντρα υγείας, αλλά και στις γειτονιές, στις πόλεις και τα χωριά της πατρίδας μας.